Yes. This is the comment song 6. Oh my lord. Μα τούτσα πάλι έκανες comment song, αφού εσείς το fucking ζητάτε. Περπατάω σαν τον μαλάκα, φωνάζοντας αγάπη μόνο σαν τον Καλαμάτα. Τον τσαμτσάκα, τικατάκα, πάλι λέω μαλακίες, ρίκα τράκα, μπρα. Καλώς όρισες στο comment song 6. Επιτέλους and it feels so damn sexy. Τους έχεις ξαναφάει αλάτα? What the fuck, wait να δοκιμάσω μες στη θάλασσα. Έχω τρελαθεί από ζαλάδες, να διαλέγω ανάμεσα σε 100,000 comments. Αν είσαι η Jennifer Lawrence, να ξέρεις τις ταινίες σου τις βλέπω από torrents. Χαχα, ταταρατατά. Κάθε comment song να γράφεται ηλίθια σαλατά. Αγράμματοι μου λένε κάνε ράμιξ. Μα είμαι γιόλο, λες κι είμαι στο Matrix. Μα είναι η δουλειά μου, να τρως σκατά για να πονάει η κοιλιά μου. Μετά γαμώ το κλαίει η γιαγιά μου. Μου λένε πως η Λίλιάνα είναι γκόμενά μου. Τι μου γράφετε, είστε ό,τι να είναι. Άκουσα το 1J με ξύλο τον βαράνε. Ο βλάκας γαμάει το 3J το γαμάνε. Πουτσα τρώμε όλοι μαζί και τραγουδάμε. Όλη μέρα τραγουδάω τόσα λόγια μα δεν ξέρω τι να πω. Όλη νύχτα ψηλά πετάω. Ό,τι κάνουμε θα είναι και γαμό. Work like rich. Πάω δουλειά, φωνάζω thug life, bitch. You see I'm sharper than a knife, but every now and then I'm like fuck my life. And I ain't got no time for no putana or marijuana. I'm like a fucking zargana. Hate is gonna hate, R.I.P. We're stopping the shit και πάμε για την αλλαγή. Τόσο καιρό τα comment songs είναι αστεία, κωμικά. Κάποιος μου είπε να σοβαρευτώ. Δεν θα πω πως δεν θα κάνω comment song 7. Πλέον δεν ξέρω, τέτοια φήμη δεν περίμενα. Έχετε συνηθίσει βιντεάκια κωμικά, μα πλέον τα comment songs έχουν γίνει τόσο επικά. Ξεκίνησα το YouTube, τι να κάνω, αφού είχα βαρεθεί να παίζω μουσική στο πιάνο πάνω κάτω. Η αίθουσα σε κάθε fucking live. See it wasn't enough to have 1, 2, 3, 4 and 5. Fuck that. Fuck fame, fuck money and fuck rap. Τόσα άτομα μου λένε να κάνω το beat dubstep. So boom, shakalaka, turn up the speakers all the way up. I don't give a fuck, θα με δείτε σαν το φλάκα να κάνω dub. The beat is so crazy, it's crazy man. The beat is so crazy, it's so fucking crazy. I'm going insane, the beat is so crazy. The beat is so crazy, it's crazy man. The beat is so crazy, it's so fucking crazy. I'm going insane, the beat is so crazy. Είμαι μαλακό πατατόπεδο, εντερό φλέμονο σηκωτόπεδο. Αν γίνω και κολόπεδο, γιο θα γίνει της πουτάνα σαν το ράμενο. Κάποιοι λένε πως είμαι retarded, call me Drake, σαν το Uncharted. And I'm just getting started, but perfect is just something I can't get. Μα προσπαθώ, κάθε μέρα, κάθε λεπτό. Το κανάλι θα είναι δυνατό μέχρι την ημέρα που θα πω εγώ. Από Αγγλία μέχρι την Κύπρο, από Κύπρο μέχρι η Ελλάδα. Και μαζί με εσάς τους fans, θα τα κάνουμε όλα πουτάνα. The beat is so crazy, it's crazy man. The beat is so crazy, it's so fucking crazy. I'm going insane, the beat